σήμερα είμαστε στο κανάλι. Γεια σας παιδιά, και σήμερα είμαστε στο κανάλι Κατερίνα Ρένια Μαρίνα. Και αυτό το βίντεο είναι αφιερωμένο στον φίλο μου τον Παναγιώτη που του αρέσει το ψάρεμα. Και γι' αυτό σήμερα θα ψαρέψουμε στο Minecraft. Έχουμε τα καλέμια. Τα καλάμια ψαρέματος. Και θα πάμε να ψαρέψουμε. Αχ, Ρένια, τι όμορφη μέρα που είναι. Ναι, τι όμορφη. Πάμε στην πίσω αυλή λίγο να δούμε. Τις φάρμες. Δείτε τι ωραίο ήλιο που έχει. Να πάρουμε φαγητό. Ένα ψαράκι εδώ. Πήρα ένα. Πήρα ένα μπακαλιάρο, έχεις φούρνο. Α, μέσα, ναι. Κοίτα. Μπακαλιάρος. Κοίτα. Πολύ. Ένα μόνο. Κοίτα. Ωραίο. Δεν θα ψαρέψω από εδώ, από αλλού. Τι εννοείς? Από εδώ με τις βάρκες. Δεν μπορώ να βάλω τη βάρκα. Όχι ακόμα. Γιατί μπορεί να χαθείς. Σολομός! Πήρε σολομό. Ναι. Τέλεια. Πάμε σολομό. Από μακριά πήγε. Θα το πάω όσο πιο μακριά μπορώ. Α, μόνο τόσο πάει, καλά. Για να δεις που είναι. Πήρα νερό, κοίτα. Μπουκάλι νερού. Κοίτα. Κατερίνα, Εγώ θα πάω από εδώ να ψαρέψω. Με τη βάρκα, αλλά δεν θα πάω πολύ μακριά. είναι δεμένε. Τι? Είναι δεμένε. Ναι. Αλλά θα βγάλω το νερό. Τι ωραία που είναι στη βάρκα για ψάρεμα. Κοίτα, πήρα ένα νερό. Ψάρα νερό. Σιγά. Πρέπει να ψαρέψουμε ψάρια. Το πήρες, μωρή, το ψάρι μου. Τι είναι, τοπικό ψάρι. Δεν κάνω διαγωνισμό ψαρέματος. Ναι. Αλλά μην έρχεσαι κοντά μου. Γιατί μπορεί να πάρει τα ψάρια μου. Πήρα κι άλλο. Έλα, πότε θα έρθει ψάρι. Ψαράκι. Δεν θέλει εδώ να έρθει. Πάμε πιο εκεί. Πήρα σολομό. Πάμε. Εδώ. Κάτω να πάω εδώ. Ωραία, για να δούμε τώρα. 2 μπακαλιάρους, ένα τοπικό ψάρι και ένα σολομό. Μπράβο, εγώ μόνο ένα ψάρι έχω πάρει. Ήρθε ένας μπακαλιάρος. Εγώ έχω πάρει και ένα νερό. Ναι, αλλά το τροπικό ψάρι εγώ το ψάρεψα. Εντάξει. Άρα είναι δικό μου. Εντάξει. Εγώ πήρα και μπαλονόψαρο. Κι εγώ. Πού είναι? Δεν το πήρα εγώ. Το ψάρεψα, αλλά έχεις δύο. Όχι. Κοίτα, εγώ μια φορά είχα πάει εδώ πέρα κοντά και έρχονταν ένα ψάρι και το πήρα. Ένα ψαράκι μικρό. Κι εγώ εδώ κοντά έρχομαι. Έλα, να το. Λοιπόν, Κατερίνα, πήρα σάπια σάρκα. Πέτα την.
Άντε καλέ. Τίποτα δεν έχει εδώ πέρα. Άδεια είναι ολόκληρη θάλασσα. Εγώ πιάσεις πάρα πολλά. Αυτό είναι και χάρη. Αχ. Αυτό το βαλανόψαρο είναι δηλητηριώδης. Το ξέρω. Πάμε. Όχι. Εγώ βγήκα στη στεριά. Ναι. Έδωσα τη βάρκα μου. Πάω να φορέσω την πανοπλία μου. Έχουμε νερά βρε. Α, εγώ πήρα και μια ετικέτα. Ω. Να η πανοπλία μου εδώ μέσα. Και θα... Καλά δεν έχω φούρνο. Φόρε. Κοίτα Κατερίνα. Ω ναι. Πάω να δω πως φύτρωσε τίποτα. Παντζάρι, όχι. Πατάτα. Δεν έχεις καλεφούρνο. Όχι. Ούτε πατάτα. Εγώ θέλω να... Θα φάω το πικοψάρι. Πήρες καρότα. Όχι. Α, έχω μέσα στο chest, ναι. Λοιπόν, τρώω ομού μπακαλιάρο. Τι να κάνω. Ό,τι χειρότερο. Ρένια, μην τα παίρνεις. Έλα, δεν τρώω. Ωραία, φύτεψε τα μισά γιατί είναι πολλά αυτά που πήρες. 2 πρέπει να φυτέψεις. Για να πάρουμε κι άλλα. Άντε. Θα μου δώσεις τίποτα, τι έχεις. Δώσ' μου, αυτά μ' αρέσουνε. Καλά θα δαγκωμένο. Δαγκωμένο αυτό θες. Δαγκωμένο. Νόστιμα. Αναγκαστικά πρέπει τα ψάρια να τα φάμε ομά. Ναι, γιατί να πούμε ένα φούρνο δεν είναι. Δεν έχω κι εγώ, είναι τόσο μικρό το σπιτάκι, δεν έχει Ένα φούρνο. μέρη μου, τέτοιο τι θα τρως. Νηστικιά θα μείνεις. Θα πάω στο λογό. Αμέ, δεν μπορώ. Α, ωραίο αυτό το σπιτάκι. Στο λογό. Κατερίνα, απ' την πείνα μπορώ να φάω και το δηλητηριώδης. Ναι, ναι, Να το φάω. κι εγώ. Όχι. Θα Καλά, πάρω δεν με ένα νοιάζει, να το τέτοιο. φάω. Το τρώω. Έλα, δεν το φάω. Δεν να μου πεθάνω πάρω το πράγμα άλλο. Πιες νερό, πιες νερό. Πιες. Κατερίνα, κοίτα πώς είμαι. Φάει καρότα. Ήρθα να δηλητηριώδης. Δεν θέλω να πεθάνεις. Θέλω να πεθαίνω. Δυστυχώς θα μείνω έμεινα με στη καρδιά. Το γνωστό. Πάω λίγο στη θάλασσα. Βούτα μέσα, βούτα. Κατερίνα, πέθανα. Α, α, καλά, ό,τι να είναι αυτό. Α, Αντίο, Κατερίνα. Φύγε μακριά μου, πάρε το πράγμα μου. Θα πεθαίνω πολλή ώρα ακόμα. Κάτσε να δω πως έρχεται κανένας φυλακτής. Ωρε φίλε, εντάξει. Είμαι με μισή καρδιά είμαι. Μπες μέσα. Με γιατρέψεις. Όχι. Σου έμειναν καρότα. Όχι. Τα φάγες όλα. Ναι, τι να πω.
Να πιω λίγο νερό. Θα πάρω από τη θάλασσα. Είναι θαλασσινό. Είναι πολύ αλμυρό. Μην ξαναγεμίσει από τη θάλασσα. Τώρα τι θα το κάνω, το πετάξω. Για να δω. Έδωσε να το πιούμε ούτως ή άλλως. Από τη θάλασσα. Νερό είναι, τώρα δεν πειράζει. Πάω ξανά πίσω, μήπως δεν έχει πάλι τίποτα. Θα μπορώ να πάω για να γεμίσω τις μαλλιές μου. Αυτή η φάρμα κάνει πάρα πολύ καιρό να φυτρώσει. Πάω για κολύμπι. Και εγώ πάω με τη βάρκα. Φεύγω για ταξίδι, εντάξει. Φεύγω για ταξίδι. Πάω όλα ευθεία. Αν χαθώ, πάω. Αν χαθείς θα έρθω να σε βρω. Βάου, με πήγε στο νερό. Μακάρι να ήμουν κι εγώ σαν τη Ρένια. Δεν έχουμε και τηλέφωνο εδώ. Πω. Ω! Έχω! Μπιτ. Έλα, Κατερίνα. Γεια σου Ρένια. Μόλις θα γυρίσεις, θέλω να πάω κι εγώ μια βόλτα με το καράβι για να δω κι εγώ πράγματα. Θα σε πάρω τηλέφωνο, Κατερίνα μου. Άντε, γεια. Εντάξει, έχω φύγει πάρα πολύ μακριά. Άντε, γεια. Ωραία. Τώρα που είμαι μόνη μου μπορώ να κάνω ό,τι θέλω. Μα τι. Αχ, δεν ξέρω, είναι πολύ βαρετά. Θα κάνω καθόλου τοξοβολία. Μπιτ. Ναι, Γεια σου, Κατερίνα μου. γεια. Νομίζω ότι χάθηκα. Δεν βρίσκεις το δρόμο για το σπίτι? Δεν ξέρω πόσο μακριά είναι. Α, σε βλέπω, Ρένια μου. Κάτσε να δω καλύτερα. Δεν έχω και καλά μάτια. Κατερίνα μου, εσύ είσαι. Κατερίνα μου. Κλείνω το τηλέφωνο, γεια. Απ' την άλλη πάνω, να δεις τη βάρκα εδώ. Ναι. Κάτσε. Ανέβηκα πίσω. Τη βάρκα την έδωσες? Έδωσες την. Τι είδες? Τι είδα, ένα βουλιασμένο καράβι. Πάω κι εγώ. Κάτσε, νομίζω έρχονται πειρατές. Κάτσε να σε. Ελπίζω να μην έρχονται. Εντάξει, φεύγουμε. Αντίο. Γεια. Ωραίο το ταξίδι, αλλά και λίγο φοβιστικό. Βλέπεις μέσα τη θάλασσα και φοβάσαι λίγο.
Δες πόσα φύκια έχει. Κοντεύουν να βγουν απ' έξω. Δες. Είναι πολύ ωραία. Δύο ώρες αργότερα. Πω. Έχω προχωρήσει εδώ και πάρα πολύ ώρα. Δεν ξέρω πώς θα γυρίσω ξανά πίσω. Wait. Ναι, Γεια σου Κατερίνα. γεια σου Ελένια. Μου πάρεις πολλές ώρες. Μήπως έχεις χαθεί. Τώρα γυρνάω. Ναι, να ξέρεις ότι έχω μείνει με μισή καρδιά, γι' αυτό όταν έρθεις να προσέχεις. Μμμ. Δεν θα ήθελες να μάθεις ποτέ. Έλα, πες μου. Έλα ρε. Το χειρότερο πράγμα. Ελπίζω να μην πήρες τα βέλη από τον τοίχο. Ποιο τείχο. Έκανα τοξοβολία. Α, δεν ήξερα καν. Εντάξει. Θα δούμε. Άντε, έλα, δεν ξέρω ποια τέτοια. Δεν μπήκα καν μέσα να σου πω. Μέσα τα έκανες. Όχι, έξω. Πού έξω. Δίπλα στην πόρτα. Νομίζω λείπουνε. Αχ, να είσαι, ευτυχώς. Δεν χάθηκα. Άντε, γεια. Πρόσεχε Κατερίνα μου. Μην με μισή καρδούλα. Δεν έχω πολλά κοτόπουλα. Ναι, τα πήρες. Δεν έχω κοτόπουλα. Να και ο χάρτης. Όταν μένει πολλή ώρα να ξέρω ότι αλλάζουν. Δεν μπήκα καν μέσα γι' αυτό. Δεν μ' άρεσε. Μα έξω σου λέω τα πετούσα, εδώ. Πού. Να, τα παίρνεις. Μην περνάς από εκεί. Μην βγεις έξω. Έξω είναι. Μην περάσεις από την πόρτα εννοώ. Τώρα παίρνα. Σε κλείδωσα μέσα. Έλα. Έχω κλειδί. Δεν το έχεις. Έλα, ρε, έχω. Αφού δεν είχα δώσει 2. Δεν σου είχα δώσει. Σε κλείδωσα. Θα πετάω βέλη στην πόρτα. Δεν θα πετάω. Άνοιξε με. Πω καλά. Τσικ. Θα έχω βάλει εδώ στη στεριά. Να μου. Άσε με να το σπάσω. Χαζό είσαι. Ναι. Πήγα πρώτη.
Α, τι ωραία που είναι. Ναι, έχω συνηθίσει όμως να μένω στη θάλασσα. Κάτσε λίγο, Κατερίνα, Τι, πού είσαι? κόβω ένα δέντρο. Μπορείς να έρθεις λίγο, σε παρακαλώ. Πού είσαι? Εδώ πίσω. Απολύτω λίγο. Αυτό, τι είναι, να πάμε λίγο. Έλα, ακολουθούμε. Α, είναι κακό. Πάνω γρήγορα. Έλα βρε. Τι γίνεται? Αναπνοή. Επιτέλους. Τι ήθελα να πάρω? Α, ναι, τέτοιο. Για να φτιάξω ζάχαρη. Ωραία. Κι άλλο. Κι άλλο. Τέλεια. Τώρα θα μπορέσω να φτιάξω ζάχαρη. Κατερίνα, με κυνηγάνε μέζελισσες. Έλα γρήγορα. Γεια. Έσπασε την κυψέλη. Ναι. Κοίτα με κόκκινα μάτια. Γιατί είπα να μην τη σπάσω. Πάω να σπάσω τα άλλα. Με κυνηγάνε. Ακόμα. Εντάξει, όχι. Αχ, ήρθα στο σπίτι μου. Ρένεμαν, πού είσαι? Ωχ, τις βλέπω τις μέλισσες. Το ξέρεις ότι άμα χτυπήσω μία πάλι θα αρχίσουν να με κυνηγάνε. Είναι μέλισσα και μελισσάκι. Ναι, δίπλα σου είμαι. Α, εντάξει. Εγώ είμαι φίλη με τις μέλισσες, δες. Εγώ τις μισώ. Απλά είναι στούπιδες. Απλά έχουμε μένει σπαθί. Μελισσούλες. Θα να σκοτώ. Μη. Είναι καλές φυλές. Πού είναι? Είναι φιλαράκια μου. Μέλισσα, αυτό δεν το θέλω. Α, είναι πολύ όμορφες. Ναι, κανένα. Γιατί να μάτια είναι πολύ άσχημα. Ενώ γλυκές. Πού είναι? Μαζεύω λουλούδια εγώ. Και εγώ.
Μαζεύω τα κόκκινα. Πού είναι? Α, παιδιά, ξεχάσαμε να σας πούμε ότι για το σημερινό βίντεο αλλάξαμε χαρακτήρα και ήθελα να σας πω ότι εγώ μπορεί να αλλάζω συχνά χαρακτήρα. Γιατί μου αρέσουν πολύ τα skin μου. Έχω πολλά skins. Και μου αρέσουν όλα και γι' αυτό θα αλλάζω συχνά. Αυτό. Ωραία, τώρα πάμε σπίτι. Κοντρέψτε κάτι μέλισσες. Και έκανα πολύ μικρό μελισσάκι. Ω, τι γλυκούλες. Θα σπάσω και αυτό. Πάμε να φάμε ζάχαρη. Έλα. Ρένια μαν. Κατερίνα τώρα. Να φάμε ζάχαρη. Θα φτιάξουμε ζάχαρη. Ωραία. Θα βάλω λουλουδάκια εδώ εκεί γύρω. Και άλλα λουλουδάκια. Ναι. Ω, χαρτί. Τα μισό. Είναι δηλητήρι όλοι. Όχι, ήθελα να φτιάξω χαρτί. Έχεις βρει άλλο καλάμι? Πάω να πάρω, κάτσε εδώ. Πάρε λίγη ζάχαρη. Ναι. Έδωσα στο καλάμι. Τι θες στο καλάμι? Όχι καλάμι ψαρέματος. Για να φτιάξω χαρτί. Τι εννοείς? Άσε, γιατί δεν καταλαβαίνεις ποτέ. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Αντίο!